Dropping θα μάθουμε να τη δημιουργήσουμε μόνοι μας. Σήμερα θα κάνουμε μια τεχνική που λέγεται dropping. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε ένα μπουκαλάκι άδειο αναψυκτικού, τρυπάμε το στόμιό του με ένα κατσαβίδι και ένα σφυρί φυσικά, για να κάνουμε μια μικρή τρυπούλα. Λοιπόν, θα βάλουμε μέσα κόκκινο, οτιδήποτε χρώμα χρειάζεται για να δημιουργήσουμε αυτό που θέλουμε να δημιουργήσουμε, που θα δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, έχουμε ήδη το χρώμα μέσα. Ξεκινάμε με τον άδειο καμβά μας, με το λευκό μας. Και βάζουμε ακριλικό μαύρο. Ρίχνουμε ακριλικό μαύρο πάνω στο λευκό καμβά μας. Παίρνουμε ένα πινέλο και ξεκινάμε να απλώσουμε το χρώμα. Έχουμε τελειώσει με το καμβά μας, έχουμε κάνει το φόντο μας και παίρνουμε το κόκκινο χρώμα το οποίο το έχουμε βάλει μέσα στο πλαστικό μπουκαλάκι και το αφήνουμε να πέσει με κυκλικές κινήσεις πάνω στον καμβά. Μην το φοβάστε το χρώμα, αφήστε το να πέσει. Δημιουργήστε. Αφήστε να πέσει όσο πιο πολύ χρώμα θέλετε. Ωραία. Λοιπόν, να βάλουμε λίγο ακόμα εδώ. Λοιπόν, βάζουμε λίγο ακόμα και εδώ. Βάλουμε έτσι κυκλικά και οριζόντια. Ωραία. Τελειώσαμε με το κόκκινο. Παίρνουμε το κίτρινο το ακριλικό μας το χρώμα και κάνουμε την ίδια ακριβώς κίνηση πάνω από το κόκκινο. Ωραία. Και εδώ βάζουμε. Προσπαθούμε να ακολουθήσουμε τις κινήσεις μας από το κόκκινο το χρώμα. Όσο μπορούμε πιο κυκλικές. Ωραία. Και εδώ. Εδώ. Βάλουμε και εδώ. Και είμαστε... Πιστεύω ότι είμαστε εντάξει. Αν θέλουμε να τα εμπλουτίσουμε λίγο ακόμα, μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο λευκό. Τελειώσαμε με τον πίνακά μας. Πρέπει να στεγνώσει τουλάχιστον μία μέρα και είναι έτοιμος να κρεμαστεί στον τοίχο του σπιτιού μας.